Μέχρι από Τασμανία. Είναι από Τασμανία. Τασμανία. Για την Ελλάδα, για την Ελλάδα να πάρουμε το ευρωπαϊκό πάλι. Όχι Αφρική. Αυστραλία. Από Μελβούρνη. Από Μελβούρνη. Από Μελβούρνη είμαστε εδώ. Εδώ από Μελβούρνη. Από Καναδά. Έχουν έρθει Γιώργο εδώ από την Αυστραλία. Και από τον Καναδά έχουν έρθει. Από Καλαμαριά. Ο Απόλλων περιέχει δηλητήριο από εδώ. Γιατί ο κύριος Σόκος φτάνει το μεσημέρι και πάρα πολλοί βρίσκονται στο Μόναχο, οι οποίοι φτάνουν αργά το απόγευμα εδώ στο Σάλτσμπουργκ, αλλά περίπου 8 με 9.000 αυτοκτονικές εξέδρες του γηπέδου. Νομίζω ότι οι εξέδρες έχουμε κερδίσει ήδη. Και η Καβάλα επιστρέφει, πες.